Εκδοχή Ε έρχεται το 2012. Ακούστε ρε. Ξέρεις τι, να σου πω την αλήθεια, είχα σηκαθεί. Ήθελε η φάση να γκρεμιστεί για να χτιστεί απ' την αρχή. Κακά μπαντάτα για κακά συμβάντα. Και ένα στη φόρα η μία μπάντα θα βάλει μπάντα. Σ' όλη τη χώρα είδα παλιούς με εγωισμό και νέους δίχως σεβασμό να οδηγούν σε διχασμό τη σκηνή και σε μαρασμό. Αλλά ολοναμαράδες κατάκεσαι μεταξύ τους διαμάχες για τις διαφημιστικές τους ανάγκες. Με πείραζε η βλακεία των αψοδών, θέλαν μαθήματα. Με πείραζε η ευφυστία των οπαδών, γίνονταν θύματα. Μεγάλωνε απληστία εταιριών να βγάλουν χρήματα. Συνέχιζε η θυσία των τραγουδιών στο τίποτα και λέω hey, ραψοδί που είναι οι πένες σας. Ποιος κακοσιός δηλητηρίασε το πνεύμα σας. Hey, ραψοδί που είναι οι πένες σας. Άσκοπα κυλάνε οι ρήμες, άσκοπα κι οι μέρες σας. Hey, ραψοδί που είναι οι πένες σας. Ποιος πολιτισμός ζωντανεύει μέσα στα έργα σας. Hey, ραψοδί που είναι οι πένες σας. Άσκοπα κυλάνε οι ρήμες σας κι οι μέρες σας. Γίναμε φορείς και κομιστές. Γίναμε φορείς και κομιστές χαμηλής νοημοσύνης. Πήραμε στο λαιμό μας ακροατές δίχως το αίσθημα της ευθύνης. Είπαμε λόγια που κάναν μόδα, τα ναρκωτικά και τα όπλα. Φέραμε τη διαφθορά από την πισωπότα. Διαδώσαμε τις ψυχοτρόπες ουσίες στις μικρές ηλικίες. Είχαμε συνδάλματα εγκληματίες. Εισήγαμε αλότρια δεινά σε ελληνικές συνοικίες. Στα πρότυπα μιας κοινωνίας δίχως αξίες. Πορευόμασταν μες στο σκοτάδι, τυφλό κοπάδι. Αντιγράφοντας κάθε ελάττωμα, κάθε ψεγάδι. Πήραμε κι εμείς μέρος σε βέβυλα, ήθη και έθιμα. Τώρα η μουσική μας φέρει ως έμβλημα το έγκλημα. Hey, ραψοδί που είναι οι πένες σας. Ποιος κακοσιός δηλητηρίασε το πνεύμα σας. Hey, ραψοδί που είναι οι πένες σας. Άσκοπα κυλάνε οι ρήμες, άσκοπα κι οι μέρες σας. Hey, ραψοδί που είναι οι πένες σας. Ποιος πολιτισμός ζωντανεύει μέσα στα έργα σας. Hey, ραψοδί που είναι οι πένες σας. Βαρέθηκα να σπρώχνω το hip hop στην κορυφή λες κι είμαι Σύσυφος. Μόνος δημιουργικά ανήσυχος να προσπαθώ να διατηρήσω ήθος. Μες στο πλήθος όταν όλοι ως συνήθως εξυπνούν το μίσος. Σε ένα κίνημα που τείνει να χάσει το δρόμο του. Αφού κανένας δεν δείχνει να δίνει βάση στο λόγο του. Μιλάνε με στόμφο και πάθος κι είναι κρίμα. Γιατί μιλάνε πολύ αλλά με λάθος μήνυμα. Η ραψοδία φίλε είναι βάρος. Θέλει αρετή και τόλμη, θέλει θάρρος. Θέλει να στέκεις μες στη νύχτα φάρος. Γι' αυτό ας δώσουμε φως από εδώ και πέρα. Υψώστε πυρσούς στον αέρα να γίνει μέρα. Hey, ραψοδί που είναι οι πένες σας. Ποιος κακοσιός δηλητηρίασε το πνεύμα σας. Hey, ραψοδί που είναι οι πένες σας. Άσκοπα κυλάνε οι ρήμες, άσκοπα κι οι μέρες σας. Hey, ραψοδί που είναι οι πένες σας. Ποιος κακοσιός δηλητηρίασε το πνεύμα σας. Hey, ραψοδί που είναι οι πένες σας. Άσκοπα κυλάνε οι ρήμες σας κι οι μέρες σας. Αυτό ήτανε για τους MCs που ακόμα δεν το έχουν. 20 χρόνια μετά αφού το hip hop πάτησε στην Ελλάδα, το πόδι του ακόμα εξακολουθούν να πυθικίζουν και να κάνουν αυτά που βλέπουν στην τηλεόραση. Εκδοχή Ε 2012. Όπως το κάνουμε εμείς, όπως το κάνουμε εδώ. Αυτό ήτανε, κλείνεις.